Αλλά τι κάνετε, πώς είστε? Ακόμα ένα όμορφο βίντεο μαζί σας που δεν τον περιμένατε. Έχω να κάνω ένα βίντεο, εντάξει, όπως έχω κάνει τον τρελό που το έκανα μισή ώρα. Θα κάνω και ένα μπιπ μπιπ όση ώρα θα με βγάλει. Θα προσπαθήσω για 10 λεπτά γιατί το μπιπ μπιπ έχει γίνει παντού viral. Το έχουμε κάνει top το μπιπ μπιπ. Όπου πηγαίνω μπιπ μπιπ, βγήκα και έξω εχθές με τα παιδιά. Παντού μπιπ μπιπ ακούγονται πιο πολύ από το τρελό. Και θα δούμε πόσο ώρα θα αντέξουμε το μπιπ μπιπ να γίνει χαμός, γιατί με το λέγατε και σε σχόλια και σε φωνητικά με το λέτε συνέχεια και με έχετε πει πολλά άτομα να το κάνω, αλλά ήρθε αυτή η στιγμή που θα γίνει αυτή η βιντεάρα. Πάμε, τι θα κάνουμε, ξεκινάμε ή δεν ξεκινάμε? Για πείτε μου. Εγώ πιστεύω πάμε να ξεκινήσουμε ένα μπιπ μπιπ δυνατό, ένα τρελό μόνο και αυτό. Και ξεκινάμε τώρα που θα πάει ο χρόνος ένα λεπτάκι και φύγαμε. Και τώρα μπιπ μπιπ, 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 μπιπ μπιπ,
Και αυτό ήταν το βίντεο. Αλλά να άντεξα τόση ώρα μπορούσα. Με πόλη δεν παλεύετε, πολύ δυνατό. Για να μην και μεγάλο και το βίντεο. Αν σας αρέσει να ξανακάνω ένα τέτοιο βίντεο όμορφο. Είναι πολύ μεγάλο το βίντεο, είναι πάνω από 10 λεπτά και το βίντεο το κάναμε. Μόνο για σας γιατί με το ζητάγατε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας αρέσει πατήστε ένα like, πατήστε εγγραφή, βάλτε όλη story, σπάστε το, στείλτε το να το δούνε όλοι οι φίλοι σας. Και αυτό, δεν έχω κάτι. Αυτός εντάξει τρελάθηκε τόση ώρα που ακούει μπικ και μπιπ, λογικά είναι, τι να κάνει και αυτός άνθρωπος, με κοίταγε και
ήθελα να γελάσω, γέλαγα λίγο. Και πολύ δυνατό ήταν αυτό το βίντεο, γιατί γάμισε το τον τρελό είναι πιο εύκολο. Εντάξει, μόνο να το έκανα πιο πολύ, αλλά με το μπιπ μπιπ εντάξει είναι λίγο περισσότερο, γιατί έχει αλλιώς η φωνή και αλλάζει. Και αυτό ήταν το βίντεο, αν σας αρέσει, και θα τα πούμε αλάνια στο επόμενο βίντεο.